Ονομάζομαι Σόβολος και είμαι ο Διευθυντής Πωλήσεων της εταιρείας World Excellent Products, η οποία εμπορεύεται το brand Five Olive Oil. Η ενασχόληση με μια εταιρεία ουσιαστικά προέκυψε τυχαία, καθώς μέσω από επαγγελματικές και προσωπικές γνωριμίες ήρθα σε επαφή με την ομάδα των επιχειρηματιών που, πώς να το πούμε, φαντάστηκαν αυτή την ιδέα για συγκεκριμένα προϊόντα και για την εξαγωγή ελαιολάδου, και μετά από συζητήσεις και διαπραγματεύσεις αποφάσισα να ασπαστώ το όραμά τους και να συμμετάσχω κι εγώ με όλες μου τις δυνάμεις στην πραγματοποίηση των ονείρων τους. Η εταιρεία μας δίνει πάρα πολύ μεγάλη βάση στην ποιότητα. Τόσο της συσκευασίας, η οποία είναι καινοτόμος και είναι βραβευμένη παγκοσμίως. Έχει 5 παγκόσμια βραβεία για το design και το packaging, καθώς όμως και την ποιότητα της πρώτης ύλης, αυτής καθ' αυτής, του ελαιολάδου. Ποιότητα λοιπόν συσκευασίας και ποιότητα προϊόντος είναι οι δύο άξονες, στην ουσία ένας, ποιότητα, για τον οποίο μας προτιμούν όλοι οι συνεργάτες. Στην πραγματικότητα, μόνο απλή δεν είναι. Σε όλα τα στάδια παραγωγής, τουλάχιστον για το δικό μας το προϊόν, υπάρχουν πάρα πολλές ιδιαιτερότητες. Πάρα πολλά πράγματα γίνονται στο χέρι, για την κάθε συσκευασία, για την κάθε φιάλη ξεχωριστά. Δεν υπάρχουν αυτοματοποιημένες διαδικασίες, το οποίο βέβαια μας δίνει και ένα ουσιαστικά πλεονέκτημα, γιατί λέμε ότι το και είναι, δεν το λέμε απλά. Και αυτό είναι καθαρά στο κομμάτι της παραγωγής, αλλά και στο κομμάτι της επικοινωνίας με τους πελάτες, επειδή είναι κατά 99% πελάτες του εξωτερικού και συνεργάτες του εξωτερικού. Μόνο απλό δεν είναι επίσης τους ξένους, να το πούμε έτσι πιο απλά, ότι εμείς οι Έλληνες σαν χώρα και σαν άτομα και σαν εταιρείες αξίζουμε την προσοχή τους και αξίζουμε την εμπιστοσύνη τους. Άρα μόνο απλή δεν είναι είτε στο κομμάτι της παραγωγής είτε στο κομμάτι της επικοινωνίας. Το επάγγελμα δεν είναι βέβαια, όπως καταλαβαίνετε, συγκεκριμένο επάγγελμα, η εμπορία ή η τυποποίηση ή η εξαγωγή ελαιολάδου. Εδώ συζητάμε γενικότερα για το εμπόριο. Όταν έχουμε να κάνουμε με εμπορικές δραστηριότητες, καλό είναι να υπάρχει μία βάση σε σπουδές γύρω από ή τα χρηματοοικονομικά ή και τα δύο. Αλλά όταν μιλάμε ουσιαστικά για το χώρο του επιχειρήν γενικότερα, σαν επιχειρηματίες, αυτό που μετράει πάρα πολύ είναι να υπάρχει το ακαδημαϊκό υπόβαθρο, ουσιαστικά ο τρόπος σκέψης στη θεωρία, ώστε να υπάρχει συγκροτημένη σκέψη και αντίληψη του περιβάλλοντος. Να μπορεί δηλαδή ο καθένας σε πολλά επίπεδα, είτε είναι κοινωνικά είτε είναι οικονομικά, να αντιληφθεί τις ανάγκες, την περιραίουσα κατάσταση είτε στη δική μας αγορά είτε στην κάθε αγορά στην οποία αναφέρεται, να μετρήσει κενά, να μετρήσει ελλείψεις, να ανακαλύψει ανάγκες και συγχρόνως να σκεφτεί τρόπο να τις καλύψει. Άρα γενικότερα ένα ακαδημαϊκό υπόβαθρο μέσω σπουδών είτε σε επίπεδο bachelor είτε σε επίπεδο μεταπτυχιακού είτε διδακτορικού δίνει αυτές τις βάσεις σε έναν επιχειρηματία για να κινηθεί ανάλογα στην πραγματική αγορά.
Σίγουρα επιχειρήν και εμπορικές δραστηριότητες, η γνώση των οικονομικών και των χρηματοοικονομικών είναι πολύ σημαντικές. Αυτό που μπορώ να σας πω είναι οι θέσεις οι οποίες υπάρχουν και καλύπτονται σε ημερήσια βάση, αλλά να μιλήσουμε για κάποιους εξωτερικούς συνεργάτες. Η εταιρεία αυτή τη στιγμή απασχολεί μια γραμματεία διοίκησης, η οποία είναι υπεύθυνη ουσιαστικά για όλη ανάμεσα στα στελέχη τους εργαζομένους της εταιρείας, με μια πάρα πολύ σημαντική θέση, που απαιτεί πολύ καλά και οργανωτικά skills, να το πούμε έτσι. Η εταιρεία απασχολεί υπεύθυνο αποθήκης, υπεύθυνο παραγωγής, διευθυντή πωλήσεων, πολιτές, λογιστήριο, και από εκεί και πέρα υπάρχουν εξωτερικές συνεργασίες με φοροτεχνικό, δικηγόρο, αντιπροσώπους και βέβαια όλους τους συνεργάτες στα στάδια παραγωγής. Η επιτυχία εννοείται ότι δεν είναι έναν εύκολο δρόμο. Το δρόμος δεν είναι στρωμένος με ροδοπέταλα. Χρειάζεται πάρα πολύ σκληρή δουλειά, εντατική δουλειά, συγκροτημένη σκέψη. Στη δική μας την περίπτωση, επειδή η στόχευση της εταιρείας από την πρώτη μέρα είναι η δημιουργία ενός brand name και όχι μόνο η πώληση των προϊόντων αυτή καθεαυτή, έχουν, πώς να το πούμε, το branding δεν είναι αυτό που διδάσκεται στα βιβλία ή στα πανεπιστήμια. Το branding δεν έχει να κάνει μόνο με την εταιρική ταυτότητα. Το branding έχει να κάνει και με τον τρόπο που σηκώνεις το τηλέφωνο, με τον τρόπο που φανταστείς, με τον τρόπο που ντύνεσαι, με το πόσο προσεγμένα είναι όλα, όπως είναι και το προϊόν σου. Οι δυσκολίες που έχουμε βρει είναι ότι επειδή θέλουμε να κρατήσουμε πάρα πολύ ψηλά το επίπεδο του brand, το οποίο προσπαθούμε να δημιουργήσουμε και το χτίζουμε κάθε μέρα, αφορούν στο γεγονός ότι απαιτείται πολύς χρόνος στο να πείσεις το ακροατήριο ή στον όποιον απευθύνεσαι κάθε φορά και προσπαθείς να το προσεγγίσεις σαν πελάτη, σαν συνεργάτη, πείσεις ότι κάτι καινούριο αξίζει. Αξίζει την ακριβή τιμή σε σχέση με τον ανταγωνισμό πάντα, όχι ακριβή τιμή απαραίτητα σε σχέση με αυτό που προσφέρεις, και να κερδίσεις την εμπιστοσύνη του. Απαιτείται πάρα πολύ προσοχή στη λεπτομέρεια, στον επαγγελματισμό, στο τι λέμε, στο τι γράφουμε, στο πώς παρουσιαζόμαστε. Και επίσης, μια πολύ μεγάλη δυσκολία είναι ουσιαστικά η καταγωγή μας. Γιατί είμαστε Έλληνες. Είμαστε περήφανοι που είμαστε Έλληνες μεν, αλλά λόγω των καταστάσεων των τελευταίων ετών, αυτό δημιουργεί εμπόδια όσον αφορά τον τρόπο που μας βλέπουν οι πιθανοί συνεργάτες του εξωτερικού. Καλώς ή κακώς ακούνε για την Ελλάδα, ακούνε για τους Έλληνες, μαθαίνουν αυτά που θέλουν να τους περάσουν και να το πούμε απλά, μας βλέπουν με μισό μάτι. Για να αλλάξουμε αυτή την νοοτροπία χρειάζεται πάρα πολύ προσπάθεια, πάρα πολύς χρόνος. Στη δική μας την περίπτωση ευτυχώς τα καταφέρνουμε μέρα με τη μέρα όλο και περισσότερο. Τα προϊόντα μας αυτή τη στιγμή βρίσκονται στην πλειοψηφία των αγορών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και στη Ρωσία. Βρίσκονται στη Βόρεια Αμερική, στον Καναδά, στις Ηνωμένες Πολιτείες. Υπάρχει παρουσία στη Βραζιλία, υπάρχει παρουσία στην Καραϊβική, υπάρχει παρουσία στην Αυστραλία, όπως επίσης υπάρχει και παρουσία στις μεγάλες αγορές της Ασίας. Κίνα, Νότιος Κορέα και Ιαπωνία. Τα άμεσα σχέδια αφορούν το κλείσιμο συνεργασιών για τις αραβικές χώρες, καθώς και την προσθήκη στην γκάμα προϊόντων μας και άλλων προϊόντων. Αυτή τη στιγμή είμαστε έτοιμοι σε επίπεδο σχεδιαστικό και παραγωγής για να προχωρήσουμε στην πρώτη παρτίδα
βαλσάμικου ξυριού, το οποίο παρότι ξέρουμε ότι το καλύτερο παγκοσμίως παράγεται στην Ιταλία, συνεχίζουμε και στηρίζουμε την Ελλάδα, συνεχίζουμε και στηρίζουμε τη χώρα, έχοντας βρει έναν εξαιρετικό παραγωγό στη Βόρεια Ελλάδα. Από εκεί και πέρα έχουμε κάνει μια έρευνα η οποία πλέον έχει κρατήσει πάνω από 12 μήνες και σε άλλα προϊόντα όπως το μέλι, μπαχαρικά, σάλτσες ντομάτας και πάρα πολλά άλλα προϊόντα. Δεν είναι μια εύκολη διαδικασία, ούτε γρήγορη, το να αποφασίσει κάποιος τι προϊόν να βγάλει ή τι καινούργιο προϊόν να βγάλει για να πλαισιώσει ένα υπάρχον brand. Αλλά παρόλα αυτά είναι μια διαδικασία η οποία είναι συνεχής, θα σταματήσει και ανάλογα με τις ανάγκες που θα βλέπουμε και θα κρίνουμε στις αγορές με τις οποίες συνεργαζόμαστε, θα παίρνουμε και τις ανάλογες αποφάσεις.